Καλησπέρα σας. Πάμε να δούμε ένα υπέροχο διαμέρισμα 60 τετραγωνικών μέτρων κοντά στο κέντρο της πόλης. Μπαίνοντας στο διαμέρισμα, βλέπουμε έναν ενιαίο χώρο σάλονο κουζίνας. Το σαλόνι μας προσφέρει άνετο χώρο για καναπέ και τραπεζάκι, ενώ η κουζίνα μας έχει πολύ καλή διάταξη με μοντέρνα ντουλάπια για άνετη λειτουργία. Το μπαλκόνι μας είναι αρκετά ευρύχωρο, με υπέροχη θέα. Συνεχίζουμε με το πρώτο μας υπνοδωμάτιο, το οποίο είναι άνετο και ιδανικό για κύριο υπνοδωμάτιο και έχει το ίδιο ενιαίο μπαλκόνι με τη σαλονοκουζίνα. Το μπάνιο μας είναι μοντέρνο και λειτουργικό, με όλες τις βασικές ανέσεις. Και τελειώνουμε με το δεύτερο μας υπνοδωμάτιο, το οποίο είναι αρκετά φωτεινό και ευρύχωρο, με το δικό του προσωπικό εξωτερικό χώρο. Ιδανικό για παιδικό δωμάτιο, γραφείο ή ξενώνα.